Γιατί γκρέμισαν το ιστορικό μοναστήρι, όπου ορκίστηκε ο ήρωας του 1821 Γεώργιος Καραϊσκάκης. Οι φήμες για τον κρυμμένο θησαυρό του Αλή Πασά και οι εργολαβίες. Το ιστορικό μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου στο Μαυρομάτι Καρδίτσας θεωρείται σημαντικό όχι μόνο γιατί γεωργίστηκε ο ήρωας της Επανάστασης Γεώργιος Καραϊσκάκης, αλλά διαχρονικά ήταν το στολίδι της περιοχής ως εξαιρετικό δείγμα λαϊκής αρχιτεκτονικής. Δυστυχώς κατεδαφίστηκε το 1989 με απόφαση του τότε Μητροπολίτη Θεσσαλιώτιδος Λεόπα. Αλλά κανείς μέχρι σήμερα δεν έχει βρει απάντηση για την πράξη αυτή. Τα κελιά που χρησιμοποιούνταν από τους μοναχούς ήταν σε καλή κατάσταση και δεν είχε αναφερθεί στατικό πρόβλημα στο σύνολο του κτηρίου. Η απόφαση αυτή προκάλεσε την αντίδραση και τις έντονες διαμαρτυρίες κατοίκων της περιοχής, οι οποίοι προσέφηκαν στα δικαστήρια, αλλά φάνηκαν αδύναμοι να αποτρέψουν το πολιτιστικό έγκλημα. Αντιθέτως, λέγεται ότι για να συγκαλυφθούν οι όποιες ευθύνες αρμοδίων, κυκλοφόρησε το εφάνταστο σενάριο ότι οι μπουλντόζες δούλεψαν για να αποκαλύψουν τον θρυλούμενο κρυμμένο θησαυρό του Αλή Πασά από την εποχή της τουρκοκρατίας. Ο φημολογούμενος θησαυρός του Αλή Πασά αποτελούσε πάντοτε ευρύ πεδίο για εικασίες και θρύλους και προσέλκυε χρυσοθύρες από διάφορα σημεία της Ελλάδος. Ωστόσο, ο θησαυρός ποτέ δεν βρέθηκε. Όμως το ωραίο παραμύθι έκανε εντύπωση και μετατόπισε την κουβέντα στα θρυλούμενα και όχι στα θλιβερά πεπραγμένα των καταστροφέων. Η φωτογραφική σύγκριση της παλιάς μονής και της νέας είναι συντριπτική. Η λαϊκή αρχιτεκτονική χάθηκε και αντικαταστάθηκε από τον μπετόν και τις τυποποιημένες καμάρες. Μετά την κατεδάφιση το μοναστήρι ξαναχτίστηκε και πήρε τη σημερινή του μορφή. Δεν θυμίζει καθόλου το παλιό πετρόκτιστο οίκημα και την παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Από το μοναστηριακό αυτό συγκρότημα σώζεται σήμερα μόνο το καθολικό. Για την εξέλιξη αυτή φυσικά δεν ευθύνεται η σημερινή ενεργή γυναικεία κοινότητα που ζει και προσεύχεται εκεί. Οι μοναχές όλων των ηλικιών μετακινήθηκαν το 2005 από άλλη περιοχή στην προσπάθεια να ζωντανέψουν και πάλι την ιστορική μονή. Είναι φιλόξενες, δραστήριες και πολύ μορφωμένες. Μονή Καραϊσκάκη είναι η δεύτερη ανεπίσημη ονομασία της μονής, που οφείλεται στη σύνδεση του τόπου με τον ήρωα της Επανάστασης, που θρυλείται ότι γεννήθηκε το 1782 σε σπήλαιο που βρίσκεται κοντά. Η Ιερά Μονή ιδρύθηκε το 1000 μετά Χριστόν και το 1150 με 1200 καταστράφηκε ολοσχερός από τις πυρκαγιές που έβαλαν οι Σταυροφόροι επί Φραγκοκρατίας. Το 1590 χτίστηκε εκ νέου με χρήματα μαυροματιανών εμπόρων που δούλευαν στις παραδουνάβιες χώρες και τη Ρωσία. Το μόνο σημείο που σώζεται μέχρι σήμερα από τον 12ο αιώνα, όπως αναφέραμε παραπάνω, είναι το καθολικό. Ένας ναός αφιερωμένος στον Άγιο Γεώργιο. Ο ναός είναι πολύ μικρών διαστάσεων, αθωνικού τύπου, σταυροειδής χωρίς τρούλο, στη θέση του οποίου υπάρχει ημισφαίριο, επάνω στο οποίο είναι αγιογραφημένος ο Παντοκράτορ. Το τέμπλο του ναού είναι ξυλόγλυπτο, χρυσοπίκυλτο, με δύο σειρές μη φορητών εικόνων. Ο Άγιος Γεώργιος είναι αγιογραφημένος όρθιος με στρατιωτική στολή κάτω από το άλογό του. Εφόσον, όπως λέγεται, επικράτησε να αγιογραφείται έφυπος μετά τον 18ο αιώνα. Τον καιρό της τουρκικής κατοχής, η μονή λειτουργήσε και ως σχολείο, μεταλαμπαδεύοντας τα Ελληνόπουλα από όλα τα γύρω χωριά, τη βασική εκπαίδευση και γνώση. Πίσω από τις ιερές εικόνες του τέμπλου, του Χριστού, της Θεοτόκου, του Τιμίου Προδρόμου και του Αγίου Γεωργίου, αναγράφεται το έτος 1602, ενώ σε άλλο σημείο του τέμπλου αναγράφεται το έτος 1599. Στην πρόθεση εντός του Ιερού Βήματος αναγράφονται τα ονόματα των κτητόρων της Μονής, Ευθυμίου και Καλίστου αρχιερέων και Δαμιανού, Ιακώβου, Ραφαήλ, Γαβρίλ και Νικηφόρου των ιερομονάχων. Το ιστορικό του ναού περιλαμβάνει τοιχογραφίες, οι οποίες σύμφωνα με την επιγραφή που υπάρχει πάνω από την νότια πύλη, ιστορήθηκαν από τους ιερομονάχους Σεραφείμ από Τυχείο και Δημήτριο Αναγνώστο από το Μέτσοβο το 1719. Αντιθέτως, ο μικρός Νάρθικας, που κτίστηκε αργότερα, δεν έχει τοιχογραφίες. Το μοναστήρι παλιά είχε μεγάλη περιουσία, από χωράφια μέχρι ζώα, όπως αγελάδες, γίδια, πρόβατα και μελίσια. Στην ιδιοκτησία του ήταν ακόμη και το δάσος, στο οποίο έβασχαν τα κοπάδια. Την πιο μεγάλη ανάπτυξη στο μοναστήρι τη γνώρισε όταν είχε ηγούμενο τον Δαμασκηνό Κοσμά. Λέγεται ότι ήταν πολύ εργατικός. Ζήμωνε, χτυπούσε ξινόγαλο, έφτιαχνε πίτες, ήφαινε τον αργαλιό και φρόντιζε να τα έχει όλα σε τάξη. Ο ηγούμενος Δαμασκηνός έκτισε και το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία. Πέρα όμως από το χώρο της μονής, φρόντιζε και τα χωράφια που άνοικαν στα περιουσιακά στοιχεία του μοναστηριού. Μετά το θάνατό του όμως δεν έμεινε τίποτα στο μοναστήρι, καθώς όλα πουλήθηκαν.